και πολύ περισσότερο σε κάποια επαγγέλματα. Γι' αυτό πάντα το συνδέουμε με το επάγγελμα. Και όταν μας παίρνουν και είναι ζωντανές εκπομπές και ο κόσμος ρωτάει, όπως είδατε, είναι πάρα πολλοί που έχουν το πρόβλημα, τους ξεκαθαρίζουμε ότι ξεκινάει όλο από τον τρόπο που δουλεύουν, που εργάζονται, που κάθεται το σώμα και τους ξεκαθαρίζουμε λίγο μερικά έτσι θολά σημεία που έχουν και οι ίδιοι ρωτούν φίλους και μπερδεύονται περισσότερο και είναι σε σύγχυση. Γενικότερα η σπονδυλική στήλη υποβάλλεται σε μεγάλες φορτίσεις καθημερινές. Δεν υπάρχει μία θέση ιδανική για το σώμα του ανθρώπου. Το σώμα του ανθρώπου θέλει ποικιλία. Τόσο απλά. Θέλει ποικιλία στην καθημερινή του κινησιολογία. Αν καθίσουμε στην τελειότερη καρέκλα του κόσμου, θα πιαστούμε. Όταν λέμε θα πιαστούμε, σημαίνει ότι ο μυς πλέον, το μυϊκό μας σύστημα, έχει αποσυντονιστεί και έχει βγει από την φυσιολογική του κατάσταση, στην οποία μπορεί να αντέξει κάποιες άλλες φορτίσεις. Δηλαδή, ας πάρουμε κάποιον ο οποίος κάνει μια δουλειά γραφείου και ο οποίος μετά από 8 ώρες, επί πάρα πολλά χρόνια στο γραφείο, σηκώνεται και ξαφνικά αποφασίζει αυτό το καλοκαίρι να γίνει κυπουρός. Δεν είναι εύκολο αυτό το πράγμα. Θα έχει προβλήματα μυϊκού τύπου. Δεν χρειάζεται να πανικοβάλλετε. Αυτά τώρα που λέμε ισχύουν όλα και για την οσφυγική μοίρα και για τον αυχένα. Γενικά για τη σπονδυλική στήλη. Είτε πάει να γίνει πρωταθλητής Ελλάδος στο ποδόσφαιρο ή στο μπάσκετ. Δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Όλα έχουν κάποιες αρχές που πρέπει να εφαρμόζονται και αφορούν όλα τα σώματα όλων των ανθρώπων. Έτσι, φανταστείτε και σωματότυπους υπέρβαρους, πόσο δύσκολο είναι αυτούς τους ανθρώπους να τους βάλει σε μια σειρά και να καταλάβουν περισσότερο τι γίνεται. Εγώ θα σας μεταφέρω, και με συγχωρείτε για τη διακοπή, θα σας μεταφέρω την ερώτηση που δεχθήκαμε προχθές στο ραδιόφωνο. Σας τη μεταφέρω ξανά και η απάντησή σας ήταν: λέτε ότι έχετε αυγενικό σύνδρομο. Σας εξέτασε ο τονολαριγκολόγος, σας εξέτασε υπερτασιολόγος, σας εξέτασε καρδιολόγος για να μπορέσει ο ορθοπαιδικός, και είπατε ότι τελευταίος είναι ο ορθοπαιδικός σε αυτή την περίπτωση ή ο νευροχειρουργός. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν θα πρέπει να υπάρχει ένα πρωτόκολλο? Έκανες αυτές τις εξετάσεις, πήγε από τους συναδέλφους σας, τους γιατρούς, εξετάστηκες από αυτή την τριάδα, την τετράδα, μετά να βγάλουμε το πόρισμα. Ίσως εδώ εμπλέκονται τα πράγματα. Πρέπει να τιμήσουμε το λόγο ύπαρξη αυτών των εκπομπών που είναι ενημερωτικό και πρέπει στον κόσμο να τον ενημερώνουμε με μηνύματα να καταλαβαίνουμε. Γι' αυτό ζητάω να τα πείτε ξεκάθαρα. Το προφίλ του ασθενή που είναι 35 χρονών και δουλεύει σε ένα γραφείο, μπροστά σε ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή και πονάνε και μουδιάζουν τα χέρια του, είναι καθαρά για τον ορθοπαιδικό και τον νευροχειρουργό. Σωστά. Αλλά όταν έχω μία κυρία η οποία είναι στα 70 έτη και αισθάνεται κεφαλαλγία, ήλιγκο, ο ήλιγκος, αυτή η μεγάλη λέξη, η διάσημη λέξη που χρησιμοποιούν όλοι, τάση προς έμετο και διάφορα άλλα συμπτώματα, τότε αυτά όλα δεν υπάγονται στον ορθοπαιδικό ούτε στον νευροχειρουργό. Ωραία, τα βαφτίσαμε όλα με τη γενικότερη λέξη αυγενικό σύνδρομο, το οποίο πιθανόν δεν είναι λάθος, αλλά αυτό που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι όταν φτάνουμε σε συμπτώματα να μιλάμε για ήλιγκο, κεφαλαλγία και άλλα συμπτώματα, τότε εμπλέκονται πολλές άλλες ειδικότητες. Όπως λέμε πολύ ωραία όταν βρισκόμαστε μεταξύ μας συνάδελφοι, αυγενογενής ήλιγκος δεν υφίσταται. Δηλαδή, η πλευρά του ορθοπαιδικού λέει το εξής: αν σου δώσω ένα παυσίπονο, θα φύγει ο ήλιγκος, θα ηρεμήσει αυτό το αίσθημα εμετού? Όχι. Οι συνάδελφοί σας, οι νευρολόγοι που συχνά βρίσκεστε και κάνετε τραπέζια και συζητάτε είτε